Το 1453 σηματοδοτεί μία από τις πιο καθοριστικές στιγμές στην παγκόσμια ιστορία. Η πτώση της Κωνσταντινούπολης δεν σήμανε μόνο το τέλος μιας χιλιετούς αυτοκρατορίας, αλλά δημιούργησε και ένα τεράστιο κενό εξουσίας στον Ορθόδοξο κόσμο. Με το πνευματικό και πολιτικό κέντρο της Ανατολικής Χριστιανοσύνης υπό Οθωμανική κυριαρχία, το βλέμμα πολλών στράφηκε προς τον βορρά, εκεί όπου το μεγάλο δουκάτο της Μόσχας άρχιζε να ισχυροποιείται. Η μεταμόρφωση της Μόσχας σε διεκδικητή της βυζαντινής κληρονομιάς δεν έγινε τυχαία, αλλά σφραγίστηκε με έναν στρατηγικό γάμο. Το 1472 ο Ιβάν ο Τρίτος παντρεύεται τη Σοφία Παλαιολογίνα, ανιψιά του τελευταίου αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Αυτή η ένωση δεν ήταν από έρωτα. Η Σοφία έφερε μαζί της στο Κρεμλίνο το βυζαντινό αυτοκρατορικό πρωτόκολλο, το αυστηρό τυπικό της αυλής και, το σημαντικότερο, τον δικέφαλο αετό. Αυτό προσέφερε στο ρωσικό κράτος ισχυρή διεθνή αναγνώριση ως ο νόμιμος διάδοχος της Ρωμανίας. Ταυτόχρονα ο γάμος αυτός συνοδεύτηκε από πλήθος Ελλήνων λογίων, αρχιτεκτόνων και τεχνητών που επηρέασαν καταλυτικά τον πολιτισμό της Ρωσίας. Ωστόσο, η ιδέα της Μόσχας ως τρίτης Ρώμης δεν ξεκίνησε ως ένα μεγαλεπίβολο κρατικό σχέδιο επέκτασης. Γεννήθηκε μέσα από μια ταπεινή θρησκευτική προφητεία. Ο μοναχός Φιλόθεος στις αρχές του 16ου αιώνα είπε ότι «Δύο Ρώμες έπεσαν, η τρίτη στέκει και τέταρτη δεν θα υπάρξει». Για το Φιλόθεο αυτό δεν ήταν ένα προσχέδιο για αυτοκρατορική κυριαρχία, αλλά μια βαριά πνευματική ευθύνη. Η Μόσχα έπρεπε να παραμείνει το τελευταίο προπύργιο της αληθινής πίστης σε έναν κόσμο που είχε παρακμάσει. Αυτό το θρησκευτικό όραμα όμως έμελε σύντομα να μετατραπεί στο ισχυρότερο πολιτικό εργαλείο στα χέρια των Τσάρων. Με την πάροδο του χρόνου, η Μόσχα μεταμορφώθηκε από ένας επαρχιακός προστάτης της πίστης στον αυτοανακηρυγμένο μοναδικό θεματοφύλακα του χριστιανισμού. Αυτή η μετάβαση δεν ήταν μόνο πολιτική, αλλά βαθιά θεολογική. Οι Ρώσοι ηγεμόνες άρχισαν να αξιοποιούν το δόγμα του κατέχοντος. Την ιδέα δηλαδή ότι η Ρωσία αποτελεί το τελικό εμπόδιο. Το προπύργιο που συγκρατεί τον κόσμο από το παγκόσμιο χάος και την αίρεση. Στα μάτια της ρωσικής ελίτ, αν η Μόσχα λύγιζε, ο κόσμος θα παραδιδόταν στις δυνάμεις του κακού. Για να στηριχθεί αυτό το αφήγημα, πραγματοποιήθηκε μια συστηματική αναθεώρηση της ρωσικής ιστορίας. Στόχος ήταν να εγκαθιδρυθεί μια άμεση, αδιάσπαστη πνευματική και βιολογική γραμμή που συνέδεε τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες απευθείας με τους Τσάρους. Η ιστορία ξαναγράφτηκε για να παρουσιάσει τη Μόσχα όχι ως διάδοχο, αλλά ως τη φυσική και μοναδική συνέχεια της ρωμαϊκής δόξας, υποβαθμίζοντας οποιαδήποτε άλλη επιρροή. Σε αυτό το πλαίσιο, η Ρωσική Εκκλησία ακολούθησε έναν μοναχικό και σχισματικό δρόμο, παρόμοιο με εκείνον της Μεσαιωνικής Καθολικής Εκκλησίας. Έσπασε τους κοινούς δεσμούς με την υπόλοιπη Ορθόδοξη κοινότητα, προβάλλοντας τον εαυτό της ως την μόνη αληθινή χριστιανοσύνη. Αυτή η θρησκευτική απομόνωση δεν ήταν ένδειξη αδυναμίας, αλλά ένα εργαλείο επιβολής. Η πεποίθηση ότι όλος ο υπόλοιπος χριστιανικός κόσμος είχε διαφθαρεί, αφήνοντας τη Ρωσία ως τη μοναδική πηγή πνευματικής καθαρότητας και ηθικής υπεροχής. Η περίοδος του Μεγάλου Πέτρου σηματοδότησε μια ριζική στροφή. Η θρησκευτική εσωστρέφεια παραχώρησε τη θέση της σε μια επιθετική, δυτικότροπη αυτοκρατορική επέκταση, η οποία όμως δεν εγκατέλειψε ποτέ το βυζαντινό λάβαρο. Αντίθετα, το χρησιμοποίησε ως νομιμοποιητική βάση για την έξοδο στις θερμές θάλασσες. Η Ρωσία δεν παρουσιαζόταν πλέον απλώς ως ο φύλακας της πίστης, αλλά ως η δύναμη που δικαιωματικά έπρεπε να κυριαρχήσει στο χώρο της παλαιάς αυτοκρατορίας. Αυτή η στρατηγική κορυφώθηκε με το περίφημο ελληνικό σχέδιο της Μεγάλης Εκατερίνης. Στόχος της δεν ήταν μόνο η διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά η ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας υπό ρωσικό έλεγχο, με την ανάκτηση της Κωνσταντινούπολης ως ρωσικής κληρονομιάς. Ο εγγονός της ονομάστηκε συμβολικά Κωνσταντίνος, προετοιμάζοντας το έδαφος για έναν μελλοντικό αυτοκράτορα της νέας ελεύθερης Κωνσταντινούπολης που θα υποτασσόταν στη Μόσχα. Την ίδια στιγμή, η βυζαντινή αρχιτεκτονική και η εικονογραφία χρησιμοποιήθηκαν ως εργαλεία σκληρής γεωπολιτικής ισχύος. Στις νεοαποκτηθήσεις περιοχές του Καυκάσου και της Κριμαίας, το Κρεμλίνο επέβαλε έναν συγκεκριμένο αρχιτεκτονικό ρυθμό στους ναούς και τα δημόσια κτίρια. Αυτό δεν ήταν μια απλή αισθητική επιλογή, αλλά μια προσπάθεια να σφραγιστεί οπτικά η κυριαρχία της.
Οι νέες κατακτήσεις έπρεπε να μοιάζουν με οργανική συνέχεια της Ρωσοβυζαντινής Αυτοκρατορίας, στερεώνοντας τον έλεγχο πάνω σε εδάφη που η Μόσχα θεωρούσε πλέον δικά της ιερά κεκτημένα. Η γεωπολιτική εργαλειοποίηση του Βυζαντίου δεν σταμάτησε στον 19ο αιώνα. Ο πανσλαβισμός εκείνης της εποχής αποτελεί τον πρόδρομο της σύγχρονης ιδεολογίας του ρωσικού κόσμου, την οποία χρησιμοποιεί σήμερα το Κρεμλίνο για να δικαιολογήσει τις εδαφικές αγώνας για τη διατήρηση των παραδοσιακών αξιών απέναντι σε μια παρακμιακή Δύση. Η μακροχρόνια οικειοποίηση της βυζαντινής κληρονομιάς από τη Μόσχα έχει αφήσει βαθιά τραύματα στις σχέσεις της με τα γειτονικά ορθόδοξα έθνη. Για χώρες που αντιστέκονται στη ρωσική πνευματική ηγεμονία, η διεκδίκηση της Τρίτης Ρώμης δεν αποτελεί θρησκευτική ευλογία, αλλά μια απειλή για την εθνική τους κυριαρχία και την εκκλησιαστική τους ανεξαρτησία. Αυτή η επιβολή μετατρέπει την κοινή πίστη από δεσμό ενότητας σε πεδίο σφοδρής σύγκρουσης και διχασμού. Σε αυτό το πλαίσιο, η Ρωσία αντιμετωπίζει την Ελλάδα όχι απλώς ως έναν ομόδοξο εταίρο, αλλά ως έναν επικίνδυνο πολιτισμικό ανταγωνιστή. Το Κρεμλίνο γνωρίζει ότι η Ελλάδα κατέχει την ιστορική και πνευματική πρωτοκαθεδρία σε ένα τείχη, όσο ψηλά κι αν είναι αυτά.